Είμαι ο Ευάγγελος Λιάτσικος και σήμερα θα προσπαθήσω να απαντήσω τις πιο συχνές ουρολογικές αναζητήσεις του διαδικτύου. Τι είναι η προστατίτιδα? Η προστατίτιδα είναι μια λίμωξη του προστάτη. Τα αίτια της προστατίτιδας είναι μικρόβια. Τα μικρόβια πρέπει να μπουν στον προστάτη κάπως. Συνήθως μπαίνουν με τις σεξουαλικές πράξεις. Συμπτώματα της προστατίτιδας είναι δυσκολία στην ούρηση και στην οξεία προστατίτιδα πυρετός. Θεραπεία. Η θεραπεία της οξείας προστατίτιδας είναι σαφέστατα η αντιβιωτική θεραπεία. Πρέπει να δώσουμε αντιβίωση και για μεγάλο χρονικό διάστημα, περίπου 20 με 30 μέρες. Το PSA στην προστατίτιδα ανεβαίνει τεράστια, εκτινάσεται. Οπότε δεν είναι μετρήσιμο, δεν είναι αξιολογήσιμο. Θεραπεία χωρίς φάρμακα για την οξεία προστατίτιδα δεν υπάρχει. Προστατίτιδα και σπέρμα. Το σπέρμα βγαίνει από τον προστάτη. Οπότε όταν έχουμε μια προστατίτιδα, κατεξοχήν το σπέρμα έχει το μικρόβιο.